αγγελική και αγαπητοί μας συνδετημόνες και ευλογημένη πλούσια από το Θεό. Δεν είναι πλέον μέθος, είναι πορεία ζωής, ότι το πρώτο κομμάτι βγαίνει πάντοτε για εκείνον που είναι ο δημιουργός του παντός, ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός, που ο ίδιος ονομάζει τον εαυτόν του άρτον ζωής και που ασφαλώς η διάσταση αυτή δεν είναι άλλη από τη Θεία Ευχαριστία, του άρτου της Θείας Ευχαριστίας. Το δεύτερο, στην Παναγία Μητέρα του, που κατά χάρη είναι μητέρα όλων των χριστιανών και στην οποία εναποθέτουμε την πάσαν ελπίδα μας. Το τρίτο, προς τιμήν του Αγίου Βασιλείου, που γίνεται το κόψιμο της Αγιοβασιλόπιτας και η τελετή αυτή, αλλά και των εφόρων και προστατών Αγίων μας, Αθανασίου Αρχιεπισκόπου Χριστιανοπόλεως, του Αγίου Ιερομάρτυρος Χαραλάμπους του εφόρου και προστάτου και πολιούχου μας, και των Αγίων Μαρτύρων, Νεομαρτύρων Δημητρίου του Εκχώρας και Δημητρίου του Εκχυσσόας. Το τέταρτο ανήκει στους πρώτους, μεγάλους και πολύ δυνατούς ευεργέτας της Ιεράς Μητροπόλεως μας, προς την Πρόεδρο, την Διευθύντρια και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της Συνενώσεως Ελλήνων Εφοπλιστών, που μάλιστα η απόψινή εκδήλωση είναι αφιερωμένη σε αυτούς και οι οποίοι επί 16 ολόκληρα χρόνια δεν κάνουν τίποτε άλλο από το να μας περιβάλλουν με την εμπιστοσύνη τους. Εκφράζουμε τις ευγνώμονες ευχαριστίες μας, την αμέριστη συμπάθειά μας, την αγάπη μας και την προσευχητική καλήτρα μας για να σας δίνει ο Θεός χρόνους υπέρ τους 100. Όσους έφτασε ο προστάτης μας Άγιος Χαράλαμπος 113 ετών. Εσείς να τα ξεπεράσετε ευχόμεθα. Με υγεία σώματος που είναι αγαθό πολύτιμο και με υγεία ψυχής που είναι αγαθό πολύτιμότερο. Να έχετε πάντοτε εμπνεύσεις και το φωτισμό του Θεού, να πράτετε έργα καλά και ευάριστα, τα οποία αναδεικνύουν αλλά και προστατεύουν την οντότητά σας.